Γεια χαρά σας ανεψούδια μου. Τι μου κάνετε? Εγώ μαθαίνω. Είσαστε καλά και προκομμένα ανεψουδάκια. Βοηθάτε και τη μανούλα στις δουλειές και συγυρίζετε μόνοι σας τα παιχνίδια σας. Έτσι δεν είναι? Καλά το κατάλαβα. Και σας αρέσει να ανακατεβόσαστε και στην κουζίνα καμιά φορά. Κι αυτό είναι αλήθεια. Ξέρω από τη σουβλίτσα. Τώρα τελευταία την έχει πιάσει αυτή η μανία. Μόλις της περισσέψει λίγη ώρα, τρέχει, κλειδώνεται και όλο κάτι μας φτιάχνει. Και μας το παρουσιάζει. Πιο πολύ όμως της αρέσει να φτιάχνει γλυκά. Και τώρα αυτή τη στιγμή στην κουζίνα είναι. Ακούω εγώ φασαρία και κρότους συνέχεια. Μα δεν ανησυχώ πολύ και ελπίζω να τελειώσει σήμερα χωρίς... Πω. Μπα, κατέβηκε ο ουρανός και αντάμωσε τη γη. Λέω να πάω να δω τι γίνεται εκεί μέσα. Ας πάω. Πώς μ' αρέσει τη Δευτέρα να κοιμάμαι όλη μέρα και την Τρίτη το πρωί να πηγαίνω εκδρομή. Γεια σας! Τι κάνετε καλά είσαστε? Εγώ είμαι καλά, Η σουβλίτσα είναι κλεισμένη στην κουζίνα και νομίζω, παιδιά, πως φτιάχνει πίτα. Και μου είχε υποσχεθεί να δεις πως θα τη φτιάξουμε μαζί. Εγώ μοναχός μου, καλέ, άντρας είμαι, τι να καταφέρω. Μου ήρθε μια ιδέα σπουδαία. Θα πάω δίπλα στην κυρία Μαρία και θα της πω να με βοηθήσει. Θα της παρακαλέσω να μου δείξει πώς φτιάχνουν την πίτα και... Άκου τι γίνεται μέσα στην κουζίνα. Χαλάει ο κόσμος. Παιδιά, καλά που το σκέφτηκα για την κυρία Μαρία. Πάω να της πω και τι πρέπει να ψωνίσω. Και πάω να το πω και στον Μπάρμπα Μητούση ήθελα να σας πω, αλλά τρόμαξα με τον κρότο που άκουσα. Σουβλίτσα στην κουζίνα, είσαι κλεισμένη ακόμα. Τα κατάφερα, παιδιά, επιτέλους να κλειστώ με να γίνω στην κουζίνα. Δεν τα φτάνω βέβαια όλα τα πράγματα που χρειάζονται. Τα έχουν κρεμάσει τόσο ψηλά. Έχω κάνει μια κουζίνα χάλια. Όμως εγώ μόνη μου θα πάρω τον μπράβο από τον Μπάρμπα Μητούση για την πίτα που θα φτιάξω. Είμαι μια νοικοκυρούλα πρώτης τάξεως εγώ και θα φτιάξω μοναχή μου πρώτης τάξεως γλυκό. Θα χτυπήσω πρώτα τα αυγά. Κουράστηκα. Και τώρα τι άλλο βάζουνε μέσα? Δεν βαριέσαι. Θα σκεφτώ τώρα τι βάζουν πρώτα και τι μετά. Όλα μαζί τα ανακατεύουν. Θα τα βάλω λοιπόν όλα και ό,τι γίνει ας γίνει. Αλεύρι, γάλα, βούτυρο. Οι παλιές νοικοκυρές βάζαν πρώτα το βούτυρο και ύστερα όλα τα άλλα. Και τα μέτραγαν και τα ξαναμέτραγαν, το αλεύρι, τη ζάχαρη. Όσο πιο πολλά θα βάλεις, τόσο πιο πολύ θα κάνεις. Έτσι κι εγώ. Θα βάλω πολλά και η πίτα μου θα γίνει φουσκωτή ως το ταβάνι. Να, τώρα ένα καλό ανακάτεμα και η ζύμη μου είναι έτοιμη. Και τώρα το ταψάκι. Πού είναι το ταψάκι? Πω, εκεί πάνω. Εκεί πάνω είσαι ταψάκι μου. Μα γίγαντες είναι όλοι εδώ μέσα και τα βάζουν τόσο ψηλά. Ξέρω κι εγώ. Να βρω το σκουπόξινο. Το σκουπόξινο για να το φτάσω. Ορίστε. Εσύ μου έλειπες τώρα. Ψιτ, φύγε από τα ψιψίνα. Φύγε από τα πόδια μου. Έλα το ψάκι μου. Έλα πιο κάτω. Τρόμαξα. Πώς να μην έρθουν όλα στο κεφάλι μου. Δεν πειράζει όμως. Αφού τώρα έχω το ταψί που το χρειάζομαι. Γρήγορα να το γεμίσω και δρόμο για το φούρνο. Να ξεκλειδώσω κιόλας. Πού είναι το κλειδί? Πού να το βρω? Όμως είναι τώρα εδώ μέσα. Αχ, τι θα γίνει τώρα? Ποιος θα μου ανοίξει? Να το, τι χαρά.
σουβλίτσα μου, την άνοιξες αυτή την πόρτα? Έφτιαξες πίτα? Νάτι, εδώ είναι, σκεπασμένη με την άσπρη πετσέτα. Μπα, τι κάνεις και συσκεπασμένο? Πίτα, αλλά έφτιαξα κι εγώ πίτα. Πίτα, να την δω, να την δω. Στάσου να την ακουμπήσω στο τραπέζι. Πήγαινε πιο εκεί να ακουμπήσω κι εγώ τη δικιά μου. Έλα, καλά. Ορίστε, κυρία μου, κοίταξέ την και καμάρωσέ την. Πω. Καλή πως φούσκωσε έτσι. Αμέ. Η πίτα μου εμένα είναι πλάκα. Ευτυχώς μου ήρθε μια ιδέα. Κλούβιε, έγραψες το όνομά σου στο ταψί για να το πας στο φούρνο? Α, όχι. Καλά που μου το θύμισες. Πάω να φέρω ένα μολύβι να το γράψω. Καλό, Κλουβιάκο μου, κι εγώ θα στη φυλάω, μη φοβάσαι. Τώρα θα δεις τι θα σου σκαρώσω. Ακούσε εκεί η δικιά του να γίνει πιο καλή από τη δικιά μου. Θα αλλάξω θέση στα ταψιά. Και οι δύο είναι σκεπασμένες με άσπρη πετσέτα, ευτυχώς. Σουβλίτσα μου, βρήκα μολύβι και ήρθα και πού είναι το ταψί μου, ποιο είναι το ταψί μου? Αυτό που είναι κοντά σου, Κλουβιάκο μου. Στάσου γράφω Κλουβιος. Να γράψω και στο δικό σου το ταψάκι? Όχι, δεν χρειάζεται. Πάμε τώρα γρήγορα στο φούρνο. Έλα, πάμε. Τι να σας πω, ανεψουδάκια μου. Πήγα και στην κουζίνα. Τίποτα δεν έχει μείνει όρθιο. Όλα κάτω. Κατσαρόλες, κατσαρολάκια, ταψιά, κουτάλες, κουταλάκια. Και όλα αυτά για να κάνει την πίτα η σουβλίτσα μόνη της. Ο Κλούβιος ζήλεψε και ήθελε και αυτός να κάνει πίτα. Τον άφησα λοιπόν να πάει στη γειτόνισά μας, την κυρία Μαρία, για να του πει πώς θα τη φτιάξει κι αυτός. Μα να, τους ακούω που έρχονται. Η σουβλίτσα τραγουδώντας. Θα έχει επιτυχία το γλυκό της. Ακούσε εκεί και έκανα τόσο κόπο να μου χαλάσει. Καλώς τους, καλώς ήρθατε. Περπατούσε, κοίτα τι ωραία πίτα που έφτιαξα. Κοίτα πόσο φούσκωσε. Ναι, μα και τι ωραία που μυρίζει. Μοσκοβόλησε ο τόπος. Η δικιά μου μπαρμπούλη μου κάρβουνο. Τη βλέπω. Αποτυχία. Μα πώς έγινε, δεν μπορώ να καταλάβω. Δεν καταλαβαίνω τίποτα, μπαρμπαμιτούση μου. Όταν την έφερα εδώ πριν πάμε στο φούρνο ήταν τόση σαν βουνό. Αμέ την είδε και η σουβλίτσα. Δεν ήτανε σουβλίτσα έτσι? Ναι, και λοιπόν? Ήτανε. Αλλά φαίνεται δεν πέτυχε. Τι να κάνουμε? Τι να κάνουμε? Μήπως όμως έγινε κανένα λάθος, κανένα μπέρδεμα στα ταψιά? Τι λες, μπαρμπαμιτούση μου? Το δικό μου γράφει Κλούβιος απάνω, το έγραψα μόνος μου. Σωστά. Έτσι γράφει, το διαβάζω κι εγώ. Το δικό σου, σουβλίτσα μου? Το δικό μου δεν χρειαζόταν να γράψω τίποτα. Αμέ της είπα να γράψω το όνομά της, μια και έκανα και τον κόπο να πάω μέσα να φέρω και το μολύβι και δεν ήθελε. Για στάσου μια στιγμή, Κλούβιε. Σαν κάποιο όνομα βλέπω σκαλισμένο πάνω στο ταψί της σουβλίτσας. Βλέπω 2 κεφαλαία γράμματα. Να, εδώ. 2 κεφαλαία γράμματα. Μη και δέλτα. Μα βέβαια. Είναι το όνομα της κυρίας Μαρίας. Εκείνη το δάνεισε στον Κλούβιο που τον βόηθησε κιόλας. Όσο εσύ ήσουν κλειδωμένη στην κουζίνα. Τώρα εξηγούνται όλα, σουβλίτσα. Αφού τώρα εξηγήθηκαν όλα, αυτή η καλή πίτα είναι του Κλούβιου και η μαύρη, η καμένη είναι η δικιά μου. Άλλαξα το ταψί, Κλουβιάκο μου, όταν εσύ πήγες να φέρεις μέσα το μολύβι. Σαβολιάρα! Καλέ δεν τράπηκες. Όσο μεγάλη είναι η ζαβολιά, τόσο μεγάλη θα είναι και η τιμωρία σου, σουβλίτσα. Ξέρεις εσύ. Ξέρω, όμως δεν θα το ξανακάνω άλλη φορά. Ευτυχώς που δεν κάνεις 2 φορές την ίδια ζαβολιά ποτέ. Αυτό είναι αλήθεια. Άντε, έλα τώρα να πείτε ένα τραγουδάκι, όποιο αρέσει στον Κλούβιο πιο πολύ.
Μ' αρέσει το πώς μ' αρέσει τη Δευτέρα. Άντε, δυνατά να σας ακούω. Να κοιμάμαι όλη μέρα. Και την Τρίτη το πρωί να πηγαίνω εκδρομή. Την Τετάρτη κουρασμένος να κοιμάμαι ο καημένος. Και την Πέμπτη να σας πω θα ήθελα να γυμναστώ. Την Παρασκευή ωστόσο πάλι θέλω να ξαπλώσω. Και το Σάββατο σχολείο δίχως σάκα και βιβλίο. Κυριακή ως το βραδάκι να ξεκουραστώ λιγάκι. Σουβλίτσα μου, το ξαναλέμε άλλη μια φορά να το μάθουνε και τα παιδιά. Και δεν το λένε. Πώς βρεθεί τη Δευτέρα να κοιμάμαι όλη μέρα. Και την Τρίτη το πρωί να πηγαίνω εκδρομή. Την Τετάρτη κουρασμένος να κοιμάμαι ο καημένος. Και την Πέμπτη να σας πω θα ήθελα να γυμναστώ. Παρασκευή ωστόσο πάλι θέλω να ξαπλώσω. Και το Σάββατο σχολείο δίχως σάκα και βιβλίο. Κυριακή ως το βράδυ